Hey guys, Αντιγιά Κρού εδώ. Και σήμερα παρουσιάζουμε το νέο μας μικρόφωνο. Ποιοι είμαστε? Θήμιος Νίκος. Νίκος Θήμιος. Έντυκανα. Όχι, και το Έντυκανα. Αντιγιά Κρού. How are we? Καφεδούμπα, φραγκουδούμπα. Αφρός, εδώ το βράδυ. Αφρός, new microphone. Μικροφόνε JTS TM969 XLR σε καρφί. Είναι ένα ωραίο οικονομικό μικρόφωνο. Θα γίνει παρουσίαση, μην τα λες αυτά. Λεπτομέρειες. Ωραίο οικονομικό μικροφωνάκι. Καλή ποιότητα ήχου. Πολύ καλό μήκος καλωδίου. Τι τραγούδι έχει πέσει? Καλώδιο 3 μέτρων. Μια χαρά. Ωραίο καρδιοειδές μικρόφωνο. Με μεγάλη κάψα. Καψούρα. Κάψα. Ένα μικροφωνάκι το οποίο δεν είναι αποκλειστικά και μόνο για χρήση σε κονσόλες ήχου, αλλά και με ένα απλό ανταπτοράκι το βάζεις και το χρησιμοποιείς στον υπολογιστή σου. Μικροφωνάκι χωρίς προενίσχυση. Εννοείται πως με κάρτες ήχου και κονσόλες έχεις πολύ καλύτερο ήχο παρά Να πούμε ότι το πήραμε για καλύτερο ήχο στα βίντεο. Εννοείται αυτό. Επειδή από την κάμερα μας έχουμε ένα πιάνει παράστα, είπαμε να πάρουμε ένα μικρόφωνο να το δοκιμάσουμε και πιστεύω πως θα έχουμε πολύ καλύτερο ήχο. Το δούμε. Αυτό πιστεύω. Θα δείξει. Επίσης θα κάνουμε karaoke night. Μας πείτε και εσύ. Πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ καλό μικρόφωνο, παιδιά. Όποιος ψάχνει ένα φθηνό μικροφωνάκι, να ψάξει κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. JTS TM969. Φθηνό και καλό. Ναι ρε φίλε, πλακάνεις. Εγώ που δεν έχω καμιά σχέση με αυτό, μ' άρεσε. Από τη στιγμή που το πήρα, αναζωογονήθηκα. Πραγματικά πάρα πολύ καλό μικρόφωνο. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Ανεπιφύλακτα κατά το βίντεο. Ανεπιφύλακτα. Θέλω να πω στο μεγάλο κοινό μας, σε αριθμό πάντα, σε πλήθος, να μας πει τραγούδια να κάνουμε. Ναι ρε φίλε, ωραία ιδέα έχεις. Δεν θα κάνουμε, αλλά πείτε. Περιμένουμε στα comments. Σε μηνύματα, στο Facebook, στο Instagram. Facebook, καλό στο Instagram, ένα σχόλιο στο Instagram, Και ό,τι πρέπει. μήνυμα, έχει. Ναι, direct. Ή με μήνυμα στο Facebook ή με ένα μήνυμα στη σελίδα μας. Βασικά περίμενε. Με ένα μήνυμα στο Facebook μου, με ένα μήνυμα στο Facebook του Νίκου, ή με ένα μήνυμα στη σελίδα μας. Στείλτε τραγουδάκια, να τα τραγουδήσουμε, περάσουμε καλά. Αυτά. Και άλλα πολλά. Σελίδα μας. Μείνετε συντονισμένοι στη σελίδα μας στο Facebook, www.facebook.com/adegyakru. Έχουμε τίποτα άλλο? Ναι, κάντε ένα subscribe, ένα share, ένα like γιατί με βοηθάει. Και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.